σήμερα η τελευταία μέρα, όχι, πρώτα τελευταία μέρα του Πανελληνίου. Ναι. Και τι τελειώνουμε. Ναι. Μετά από ένα χρόνο του βάζει και θα ρίξει τα χίλια. Δηλαδή αυτός ο χρόνος ήταν πάρα πολύ κουραστικός για όλους μας. Που δεν είναι Πανελλήνιοι, μετά τελειώνει. Θα μιλήσω το όλοι. Πες για. Εντάξει, υπάρχουν αεροπλάνα, Θεσσαλονίκη. Έχω να της πω ότι σ' αγαπάω πάρα πολύ και αυτή η χρονιά σήμαινε πάρα πολλά για μένα και μου άλλαξε προσωπικότητα, αισθήματα, αναμνήσεις και πολλά άλλα. Και θέλω να πω ένα μεγάλο σ' αγαπώ σε όλες μου τις φίλες και πάνω απ' όλα στη Φέη, στην Λέιδη, στην Άννα, στην Αλεξάνδρα. Μου πιάσουν τα κλάματα τώρα. Απλά τις αγαπώ όλες. Εύχομαι να περάσει. Σκάσε μωρή. Να περάσουν όλοι εκεί που θέλουν και να βρεθούμε μετά από 10 χρόνια και να πιούμε τεκίλα. Πόσο ακόμα? 10. Τέλος πάντων, να περάσουν όλοι εκεί που θέλουν και να είναι όλοι χαρούμενοι και ευτυχισμένοι και να είμαστε όλοι μαζί. Ότι τους αγαπάω πάρα πολύ, θα μου λείψουν. Τι να σου πω τώρα, καημένοι, διαβάζω και μαλάκες. Θέλω να τους πω, να πραγματοποιηθούν όλοι τα όνειρά τους, να περάσουν καλά αυτό το καλοκαίρι και να ξανασταθούμε όλοι μαζί. Αυτά. Εύχομαι σε όλους τους συμμαχτές μου καλή επιτυχία και καλά αποτελέσματα. Ναι, να έχετε ένα πολύ καλό καλοκαίρι και αυτό, ναι, να πάτε καλά στις Πανελληνικές. Καλή επιτυχία σε αυτό το μακρύ δρόμο. Εύχομαι σε όλους καλό καλοκαίρι, καλή Ανάσταση. Ευτυχία να ακολουθήσετε όλα τα όνειρά σας στο καλό. Καλή επιτυχία σε όλους. Αυτά. Πολύ καλά παιδάκια και διαβάζουν τίποτα. Αν σου πεις 10 φορές ένα πράγμα, πώς κάνετε και δύο, δεν θα έχουν τίποτα. Αυτό είναι να μην το βιώνουν τα έσβια ανέλυση. Θα μας λείψει, ναι, ότι για να άμα διαβάζουν και διαβάζουν δεν έχει σημασία, τι θέλουν να κάνουν. Θα ήθελα να πω για τους μαθητές μου, αρχικά για το τμήμα μου, το οποίο εντάξει, περίμενα κάτι καλύτερο από αυτούς, αλλά θα ήθελα να μιλήσω για την κατεύθυνση. Στην οποία την κατεύθυνση γνώρισα την Ανάρα, γνώρισα την Ειρήνη, που χωρίς την Ειρήνη μπορεί και να πετάσω. Γνώρισα την Αλεξάνδρα, η οποία Αλεξάνδρα είναι στα καλά της και ήμουν μπροστά σε αυτό το ειδήλιο Ειρήνη που σε φανά μαντούσες κουτσούκους. Αυτά ήθελα να πω. Ανάρα, είσαι είδωλο. Αυτά. Έχω να πω για όλα τα παιδιά εδώ πέρα ότι μόλις έχω δεχτεί, μόλις είμαστε φίλοι εδώ πέρα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Έχω να πω και να πάνε να περνάνε καλά με τα μαθήματα, με οτιδήποτε στη ζωή και να είναι πάντα χαρούμενοι και ελπίζω να μην χάσουμε τις επαφές όποτε μπορούμε να βρισκόμαστε. Αυτά. Να είστε καλά. Για τους μαθητές μου, είναι μια χαρά. Την κατεύθυνση ειδικά τους αγαπάω, τους λατρεύω όλους και καλή επιτυχία σε όλους. Θα πάνε πάρα πολύ καλά και ελπίζω να τους ξαναδώ μια μέρα. Όλους μαζί. Εμείς είναι τους συμμετέχουν να βρούμε τι κάνουμε και θα είναι όλοι καλά. Θα περνάει καλά. Εύχομαι τα καλύτερα για όλους τους μαθητές μου. Ιδιαίτερα για την Κατερίνα, όχι τη Lady. Μου έρχεται το τετράδι και πάλι. Αυτά είναι άλλα. Τους μαθητές σου. Είπα, τις καλύτερες ευχές. Να και φωτεινή από πίσω θα μου κάνει νόημα. Έχουμε να είστε όλοι πάντα καλά. Πέρασα γαμάτα αυτά τα χρόνια που ήμασταν όλοι μαζί. Είστε η πιο γαμάτη παρέα από ποτέ. Θα μου λύσετε όλοι σας και ελπίζω σε λίγα χρόνια να ξανασυντηθούμε πάλι στο ίδιο μέρος εδώ πέρα. Ναι, οι συμμαθητές μου θα μου λείψουν όλοι πάρα πολύ. Τους εύχομαι τα καλύτερα. Πολύ καλή Έλληνα. Ειδικά ο Βαγγέλης Παλαγίδας, ο Βαγγέλης Παπακώστας, ο Βαγγέλης ο Ψηλός, ο Βαγγέλης ο Κοντός, τους άλλους τώρα. Εντάξει, τέλος πολύ καλά παιδιά. Θα δείξει. Οι συμμαθητές μου είναι όλοι πολύ καλά παιδιά. Εντάξει, έκανα μια χαρά. Βγαίνουμε, εντάξει, πολύ καλά. Λοιπόν, σας εύχομαι καταρχάς ένα καλό καλοκαίρι σε όλους και σας εύχομαι καλή σταδιοδρομία σε ό,τι κάνετε. Εύχομαι σε όλους σας καλή επιτυχία, να περάσετε εκεί που θέλετε και όλα μια χαρά. Να περάσουν όλοι καλά, να πετύχουν τους στόχους τους, να συνεχίσουν τη ζωή τους και μετά
τους μαθητές μου. Εντάξει, τέλος πάντων. Δεν χρειάζεται να πω τίποτα. Άλλη ερώτηση. Τι έχετε να πείτε για τους μαθητές σας? Ποιους? Από όλους. Πάρω έναν. Αυτός. Λοιπόν, τι να πω για τους μαθητές μου. Όλοι είμαστε εδώ μια παρέα, μια οικογένεια, μια χαρά περνάμε. Τόσα χρόνια μαζί, όλα όμορφα. Να είστε καλά. Τρέβετε. Αν και θα είναι πολύ κλαμμένο. Αλλά θα μιλήσετε πάρα πολύ όλοι. Θα ήθελα πολύ να κάνουμε ανεργία. Γενικά καλά παιδιά ήταν. Εντάξει, που και που μαλώναμε. Δεν έχω πεθάνει. Αλλά εντάξει, γενικά καλά παιδιά ήμασταν. Καρδιά, περάσαμε. Στα ίδια τους πρίξαμε λίγο. Λόγος και τρόμος, κάτι τέτοια. Και τα παιδιά εδώ συμπαραστέκονται σε μένα. Σας ευχαριστώ όλους. Πάρα πολύ. Και όλοι είναι πολύ καλά παιδιά. Ευχαριστώ τους φίλους μου. Ευχαριστώ τον Άγγελο που μου βάλε 5 ευρώ με ζήτημα προχθές. Αυτά θα να πω. Δεν χρωστάει. Δεν συμπαθώ, αλλά καλή είναι όλα. Τέλος πάντων. Στους μαθητές μου θα πω ότι είναι καλύτεροι και θα πω ότι είναι και αυτούς τους δύο που δεν μπροστά μου. Αυτό επίσης. Ήταν πιο βασιλιώδης τάξη του κόσμου, θα την αγαπώ πάρα πολύ. Έχουν καλή επιτυχία σε όλους. Να περάσουμε ό,τι θέλουμε. Καλό καλοκαίρι. Καλά είστε πολύ μαλάκες όλοι. Λοιπόν, σας ευχόμαστε να ζήσετε τη ζωή που ονειρεύεστε ή καλύτερα από αυτή που ονειρεύεστε γιατί έτσι θα έχετε και το απλό. Μου αρέσει πολύ να δεν έχω τίποτα. Όλοι είναι γαμάτοι εδώ, ο Πατσίλης ο Μαυρούλης. Θα μου λύσει ο Μαυρούλης εδώ. Ο Ραφαήλ θα μου λύσει, όλοι θα μου λύσουν. Ο Μόναχος θα μου λύσει. Εγώ σας εύχομαι για το καλύτερο. Θα μου λύσετε. Ευχαριστώ για τα ωραία χρόνια που περάσαμε μαζί. Θα περάσουμε. Και μόλις μάθει τα πράγματα το τεστ της ΕΣ θα μας κάνει όλους δωρεάν μαθήματα. Με υπέροχοι όλοι και τους ευχαριστώ πολύ που μετέχτηκαν και αυτό δεν θέλω να τους χάσω. Κύριε παιδιά, Σας αγαπώ πολύ. Να κάνουμε ένα reunion. Και εύχομαι σε όλους τους μαθητές μου να κάνουν τα όνειρά τους πραγματικότητα. Στους μαθητές μου εύχομαι στις μαθητές να έχουν γράψει τέλεια και να περάσει καθένας που θέλει. Και θα μου λείψετε. Εντάξει τώρα θα χαθούμε κιόλας. Όλα αυτά. Λοιπόν, μάλιστα. Τι να πω, όσο και εγώ αυτά τα παιδιά λίγο πλάκες, αλλά εντάξει.